Καλό! Όχι ρε πούστη! Ξανά κάτω! Κάμω το! Έτσι μπράβο! Μπράβο ρε Βασίλη! Φύγε! Στο πέναλτι! Μπράβο! Άρε πούστη! Πρόσεχε από Αντώνη να σκίσουνε! Πες και δούπα! Προχώρα! Πάρε μέτρα Μιχάλη! Πάρε μέτρα! Άντε ρε! Άντε ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Αντώνη! Και ο Μιχάλης τέτοιο. Φεύγει! Φεύγει! Πίεσε! Πίεσε! Μπράβο ρε! Καλό είναι! Καλό είναι! Έτσι λίγο ρε! Ρε μαλάκα τι άλλο! Σε ό,τι έχω ιερό! Απαράδεκτος! Είσαι απαράδεκτος! Άσε ρε! Είμαι 40 χρόνια και με κάνεις κορκίζομαι! Για όνομα του Θεού μωρέ! Για όνομα του Θεού! Πάμε ρε! Πήγαινε μου! Πάρε την μπάλα ρε! Πάρε την μπάλα! Τι έδωσε! Γυρνάμε! Έλα! Γυρνάμε! Γυρνάμε Αλέξη! Γιατί ρε Άρη! Έλα ψώνεις, έλα! Την έχεις πάρει τη φάση. Πετρός! Έλα ψώνεις, κύριε! Περάστε! Έλα τώρα, κύριε! Κύριε! Φύγε έξω, τελείωνε ρε! Άντε ρε! Μπράβος βίντεος! Σου, μόνο σου! Ρεφέρι! Πάρ' τον Λάρτη, πάρ' τον! Γιώργο! Το η ώρα να το κλείσει το τέρμα, δεν είναι ούτε ένα λεπτό. Τέρμα. Να το ξέρουμε να μας λες να μην ερχόμαστε ρε. Να μην ερχόμαστε ρε. Δεν σέβεσαι τίποτα ρε. Τι μας το, κάνουμε το διακαλυψίλιο και δεν τους πειράζω. Ο επόπτης ρε. Ο επόπτης. Τι λέτε ρε παιδιά. Ο επόπτης το λέει. Ο επόπτης λέει ότι είναι χέρι. Δεν δίνω εγώ με είδες της 20. Εγώ σηκώνω την εξέλιξη της φάσης που βγήκε μπαλακόμ. Πες δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω. Πώς δεν ξέρω, αφού το είδα. Βέβαια. Αφού δεν έκανε χέρι, πώς το είδες. Εκεί. Είπα εγώ δεν είδα. Δεν έκανε χέρι το Βακέλα. Ένα πράγμα θα σου πω. Άμα έκανε χέρι θα πήγαινε μπροστά η μπάλα. Μπάλα πήγε 10 μέτρα ψηλά. 10 μέτρα. Έτσι γίνεται. Ναι, στο κεφάλι μου και πήγε πάνω. Όχι. Όχι. Δεν τη διώχνει. Δεν τη διώχνει. Πώς την